και φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαι ο επαμεινώντας Χάντζη Κουτσιρίτσας, λόγιος, παραλόγιος και βλόγιο κομμένος. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Στοιχηθείτε. Πατήστε εγγραφή, μου αρέσει, κοινοποίηση, ξέρετε εσείς. Την εκπομπή που σχολιάζουμε στίχους τραγουδιών. Υπάρχουν τραγούδια, φίλοι και φίλοι, που είναι τόσο όμορφα, μας αρέσει να τα ακούμε και μας δημιουργούν ένα όμορφο συναίσθημα. Τι θα γίνει αν πάρουμε αυτά τα τραγούδια, αν πάρουμε τους στίχοι ξεχωριστά και τους διαβάσουμε σαν ποίημα? Βγάζουν νόημα. Ας πάμε μαζί να σχολιάσουμε ένα από αυτά τα τραγούδια, τα όμορφα, και να προσέξουμε τι λένε οι στίχοι. Το τραγούδι μας λέγεται Αερικό. Πάμε να το ακούσουμε. Αερικό, αερικό. Όχι, όχι αυτό. Σβήνω απ' την άμμο όλα τα χνάρια. Ούτε αυτό. Μα πόσα αερικά υπάρχουν? Έλα τρελό αερικό. Μα εσύ είσαι αερικό, σκοτωδίνη, ξωτικό. Αερικό να ήμουνα, Σαν ένα δεσπότο παράξενο θλιμμένο αερικό. Με χέρια δεμένα με παίρνει αερικό. Τέλος πάντων, εγώ λέω αυτό. όλα του κόσμου τα πουλιά, όπου κι αν φτερουγίσαν, όπου κι αν χτίσαν τη φωλιά, όπου κι αν κελαϊδίσαν. Το τραγούδι μας ξεκινάει να μας πει μια ιστορία για όλα του κόσμου τα πουλιά. Όπου και αυτεργουγήσαν, όπου και αν χτίσαν τη φωλιά, όλα αυτά τα πουλιά κάτι κάνανε. Για να δούμε τι κάνανε. Εκεί που φτερουγίζει ο νους, εκεί που ξημερώνει, μαργώνουν τα πουλιά της γης κι ούτε να δε ζυγώνει. Όπα, κάτσε, περίμενε. Πριν μου έκανες μια εισαγωγή για τα πουλιά. Όλα τα πουλιά της γης, εκεί που είναι, από εδώ, από εκεί, κάτι κάνουνε. Και τώρα μου λες ότι εκεί που φτερουγίζει ο νους, εκεί που ξημερώνει, μαγώνουν τα πουλιά. Δηλαδή παγώνουν και ούτε ένα δεν πάει κοντά. Κάπου εδώ μπαίνουμε στη ζώνη του λυκόφωτος. Άρα όταν ο νους μας φτερουγίζει εκεί που ξημερώνει, στην Ανατολή, τα πουλιά παγώνουν και δεν πάνε κοντά. Ανάσα είναι καυτερή και στέπα του Καυκάσου, η σκέψη που παραμιλά και λέει τα όνειρά σου. Η σκέψη που παραμιλάει είναι μια καυτή ανάσα. Εντάξει, αυτό το δέχομαι. Είναι κάπως ποιητικό. Η σκέψη είναι μια καυτή ανάσα. Γιατί όταν σκέφτεσαι τον αγαπημένο σου κάνεις καυτή ανάσα. Η στέπα του Καυκάσου πού κολλάει? Όσες κι αν χτίζουν φυλακές κι αν ο κλειός στενεύει, ο νους μας είναι αλυταριό, όλο θα δραπετεύει. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό είναι πραγματική ποίηση. Ωραίο στιχάκι. Ο νους μας είναι αλυταριό, πόλο θα δραπετεύει. Ναι, αλλά τι θέλει να μας πει? Ότι ο νους μας είναι ένα πουλί και πετάει παντού? Για μια στιγμή. Όλα τα πουλιά της γης, εκεί που ξημερώνει, έρχονται κοντά. Όχι, δεν έρχονται κοντά γιατί κάνει κρύο και παγώνουν και φεύγουν μακριά. Άρα ο νους είναι τα πουλιά. Και τα πουλιά, δηλαδή ο νους μας δεν παγώνει. Όχι, παγώνει γιατί δεν πάει μακριά. Άρα ο νους μας φεύγει μακριά, πετάει σαν τα πουλιά, τα ελεύθερα τα πουλιά. Και μετά έρχεται εδώ ο νους μας που παγώνει. Και μετά όμως είναι ανάσα καυτερή και στέπα του Καυκάσου, που από τον Κάυκασο δηλαδή έχεις έναν νου. Που ο νους είναι στον Κάυκασο και αυτός ζεσταίνεται. Όχι, κρυώνει. Γιατί μαγώνουν τα πουλιά. Και ύστερα έρχεται ο νους και κάνει πως. Μα τι λέει! Για να έρθει λυρικά στο ρεφρέν να μας πει σαν αερικό θα ζήσω. Δηλαδή θέλει να ζήσει σαν πουλί, σαν αερικό, σαν ιδέα. Αυτά μας τα έχει πει και ο Χριστάκης. Θα ζήσω ελεύθερο πουλί